Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, απόψε είναι 26 Ιανουαρίου του 2023. Ήταν 22 Ιουλίου του 1993, όταν, αφού μια ομάδα από 13 άτομα από την Ελλάδα, εγώ από τη Σμύρνη, 12 από την Ελλάδα, ποντιακής καταγωγής όλοι, δεύτερης και τρίτης γενιάς, ταξιδέψαμε στον Πόντο. Αφού κάναμε τις προηγούμενες μέρες τα διάφορα, πήγαμε στο πανηγύρι της Κατήρκαγιας, εκεί που είναι οι ελληνόφωνοι στα ορεινά, στα αλπικά λιβάδια, στα παρχάρια της Τόνιας. Μετά πήγαμε στην Τραπεζούντα, στην Παναγία Σουμελά, στις 23 Ιουλίου, 22-23, τώρα δεν θυμάμαι ακριβώς. Αποφασίσαμε να πάμε στην περιοχή της Χαλδίας, δηλαδή Αργυρούπολη, Κρόμνη, Ήμερα, Σταυρή και στην Τσολόσαινα, ένα ιστορικό χωριό, ελληνικό χωριό, ακόμα και από π.Χ. συνεχώς ελληνικό χωριό στην περιοχή. Αυτό είναι τεκμηριωμένο που σας λέω. Από το χωριό, από την Τσολόσαινα αυτή, ήταν ο Άγιος Κανίδιος, ο οποίος μαρτύρησε μαζί με τον Άγιο Ευγένιο Τραπεζούντας, και μάλιστα το λείψανό του βρίσκεται σε ένα χωριό της Σκύδρας, στο Λιποχώρι Σκύδρας. Αυτό το χωριό, η Τσολόσαινα, είχε και ένα δικό του τοπικό σύνταγμα, κανονισμός λειτουργίας της κοινότητας, σύνταγμα κανονικό που όριζε τα πάντα. Υπήρχε ακόμα κανονισμός διαχείρισης, σε αυτό το σύνταγμα, διαχείρισης των δασών, διαχείριση των υδάτινων πόρων, τα θέματα της μεταβίβασης κληρονομιάς, ακόμα και θέματα διαζυγίων, τα όριζε τα πάντα. Αυτοί λοιπόν, πηγαίνοντας εκεί και ρωτώντας πώς θα φτάσουμε στην Τσολόσαινα, το χωριό αυτό έχει 3-4 κάστρα, συναντήσαμε σε ένα δρόμο εκεί, σε ένα οίκημα, σε ένα χωράφι, ήταν ένα πέτρινο σπιτάκι, συναντήσαμε δύο αδέρφια. Και μάλιστα έκαιγε μέσα το τζάκι, η Χαλδία ακόμα έχει κρύο ακόμα και τον Ιούλιο, και εκεί, αφού ρωτήσαμε πώς θα πάμε στη Τσολόσαινα, ήταν από το χωριό αυτό, μας ενημέρωσαν. Τελικώς έπαιξε λύρα ο ένας από τους δυο και είπε αυτό το τραγούδι που σας έβαλα ως εισαγωγή. «Έλα καυκάς αγώνατα κορτσόπων λάλμε», με τουρκικούς στίχους, αλλά το κορτσόπων λάλμε στα ελληνικά, μεικτά δηλαδή. Και αναφερόμενος σε βάζοντας αυτό το τραγούδι, θεώρησα σωστό να κάνουμε αυτή την μικρή εισαγωγή, γιατί ο Πόντος ήταν και παραμένει μια μεγάλη ιστορία. Και μην πάει ο νους σας στο κακό, ο ελληνικός πολιτισμός στον Πόντο ζει, συνεχίζει να ζει, στους κατοίκους που κατοικούν σήμερα εκεί, και αυτό είναι ένα μεγάλο ζητούμενο για διάλογο και συνεργασία ανάμεσα στους Έλληνες ποντιακής καταγωγής που ζουν στην Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο, αλλά και στους κατοίκους του σημερινού Πόντου, για πολιτιστικές ανταλλαγές, για πολιτιστικό διάλογο. Αυτό το αντάμωμα που γίνεται κατά τις επισκέψεις των Ελλήνων εκεί, ή όταν συναντιούνται εδώ στην Ελλάδα είτε και στην Ευρώπη Έλληνες Πόντιοι με κατοίκους του σημερινού Πόντου, γίνονται απίστευτα πράγματα. Λοιπόν, αυτά σε σχέση με τη μουσική εισαγωγή. Θα πούμε και υπηρώτικα καμιά φορά, μην και άλλη φορά, ή και κριτικά απλά τώρα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι συμβαίνουν. Ξεκινάμε όπως είναι λογικό, πιστεύω, πρώτα από τα γεγονότα στην Ουκρανία, από το μέτωπο, τις εξελίξεις στο μέτωπο στην Ουκρανία. Καταρχάς, χθες το βράδυ είχαμε πάλι πυραυλικές επιθέσεις. Αναφέρθηκαν νομίζω ένας νεκρός και 2 τραυματίες στο Κίεβο. Είχαμε 2 εκρήξεις
αλλά έγιναν πυραυλικές επιθέσεις και στο Κίεβο και στην πόλη Βινίτσια και στη Χερσόνα νομίζω ότι υπήρχαν και σε άλλες περιοχές της Ουκρανίας. Αυτό που αναφέρθηκε από την Ουκρανική πλευρά είναι ότι οι αρχές της πόλης του Κιέβου ανέφεραν ότι 15 πύραυλοι κρούζ που κατευθυνόταν προς την πρωτεύουσα καταρρίφθηκαν από τα πυρά της αεράμινας. Επίσης αναφέρεται ότι η αντιεροπορική άμυνα της Ουκρανίας κατέρριψε και τα 24 μη επανδρομένα αεροσκάφη, αυτά τα αεροσκάφη καμικάζι, τα drones καμικάζι, τα οποία κατευθύνονταν, ενώ λέει ότι υπήρχαν, εδώ βλέπω ότι υπάρχουν, ναι, όχι, καταρρίφθηκαν 15 από τα 24, η στρατιωτική διοίκηση του Κιέβου το αναφέρει αυτό. Εν πάση περιπτώσει, είχαμε πυραυλικές επιθέσεις μέχρι τις 8 το πρωί και στο Μικολάγιεφ και σε άλλες περιοχές. Το θέμα είναι ότι στο έδαφος είπαμε ότι παραδέχτηκαν οι Ουκρανοί ότι καταλήφθηκε το Σολεντάρ. Μάλιστα σήμερα είδα δημοσιεύματα που λένε ότι ανασυντάσσονται για να το ανακαταλάβουν. Κάθισα και μελέτησα το χάρτη. Είναι θέμα ημερών να κλείσει και η τελευταία οδική δίωδος από την οποία μπορούν να επικοινωνούν με τις ελεύθερες περιοχές οι κάτοικοι, αυτοί που αμήνονται στην πόλη του Μπαχμούτ. Γι' αυτό πιθανόν θέλουν να κάνουν αντεπίθεση, να ξαναπάρουν το Σολεντάρ, γιατί αυτός είναι ο δρόμος, ο βασικός δρόμος που επικοινωνεί. Υπάρχει και ένας άλλος δρόμος, αν δεν κάνω λάθος, προς την Κωνσταντίνοφκα νομίζω. Αυτός είναι λίγα χιλιόμετρα πριν να τον ελέγξουν οι Ρώσοι. Αν ελέγξουν και αυτό το δρόμο, είναι πλήρως αποκτισμένο το Μπαχμούτ. Εν πάση περιπτώσει, εκεί πιστεύω ότι τις επόμενες εβδομάδες, γιατί δεν είναι εύκολο να καταλάβεις μια πόλη, στις πόλεις γίνεται δρόμο-δρόμο, τετράγωνο. Γίνεται η κατάληψη και η εκαθάριση συνέχεια στον επόμενο, άρα θα διαρκέσει αρκετές μέρες ή και εβδομάδες η κατάληψη, αν ολοκληρωθεί και αν δεν αντιδράσουν οι Ουκρανοί. Πάντως για πρώτη φορά σήμερα είδα ότι υπάρχουν κάποιες προσπάθειες ανασυγκρότησης δυνάμεων για να κάνουν αντεπίθεση και να ανακαταλάβουν το Σολεντάρ. Κρίσιμη είναι θα είναι κρίσιμη μια τέτοια αντεπίθεση και αν το πετύχουν, αν όχι θα είναι πολύ δύσκολο, επαναλαμβάνω, να κρατηθεί το Μπαχμούτ χωρίς πολύ σοβαρές απώλειες. Αυτά λοιπόν έχουμε για το πρώτο μας θέμα. Να πάμε στο δεύτερο θέμα. Λοιπόν, κορυφαίο θέμα, θα έλεγα παγκοσμίου ενδιαφέροντος, είναι η συσπήρωση μετά την αποτυχία την Παρασκευή το βράδυ στο Ραμστάιν, όπου οι 50 χώρες τελικά δεν κατόρθωσαν να συμφωνήσουν για την αποστολή αρμάτων. Είδαμε ότι τελικώς οι ΗΠΑ μπροστά σε αυτήν την αποτυχία, για να ξεπεράσουν αυτήν την αποτυχία, τι έκαναν? Με το διάγγελμα του κυρίου Μπάιντεν που έγινε χθες το βράδυ στις 7 ώρα Ελλάδος, όπου ανακοίνωσε ότι στέλνει 31 άρματα, μη ένα Άμπραμς, σοβαρά άρματα. Δεν έχουν δοκιμαστεί σε πολλούς πολέμους, πιο πολύ δοκιμάστηκαν στον πόλεμο του κόλπου το 1991. Διάβασα την προϊστορία του άρματος. Είχαν απέναντί τους TAF-54, TAF-55 και μερικά TAF-72 ρωσικά που είχε ο Ιρακινός στρατός. Σύμφωνα με αυτά που αναφέρονται στα σχετικά δημοσιεύματα, κανένα άρμα αμερικανικό δεν πλήγει από αντίστοιχο Ιρακινό. Είχαν μερικές απώλειες που κάποια ήταν από φύλλια πυρά, κάποια τα κατέστρεψαν μόνοι τους γιατί είχαν κολλήσει. Και το βασικό πλεονέκτημα, λέει, του μη ένα Άμπραμς έναντι των TAF-72 ήταν ότι αυτό έχει βελληνικές περίπου στα 3 χιλιόμετρα, δραστικό βελληνικές, ενώ τα ρωσικής κατασκευής του Ιράκ είχαν περίπου 800 μέτρα λιγότερο. Άρα μπορούσε να πλήξει το Άμπραμς μη ένα από μεγαλύτερη απόσταση τα εχθρικά Ιρακινά σοβιετικής κατασκευής, χωρίς αυτά να μπορούν να το πλήξουν. Σήμερα φυσικά έχουν αλλάξει τα δεδομένα. Δεν ξέρουμε, βασικά τα F-72 είχαν οι Ρώσοι στο μέτωπο, αλλά
να σας πω την αλήθεια, εγώ δεν μπόρεσα να βρω αν αυτά τα TAV-72 είναι εξυγχρονισμένα άρματα με σύγχρονα πυροβόλα, με σύγχρονα σκοπευτικά μηχανήματα ημέρας και νύχτας και ποιο είναι το βεληνικές. Δεν ξέρω για να κάνω τη σύγκριση. Αντίστοιχων δυνατοτήτων είναι και τα Leopard, είπαμε. Εν πάση περιπτώσει, 31 είπε θα στείλει ο Biden. Μία ύλη αρμάτων Leopard, δηλαδή απλά ο Biden είπε ότι θα χρειαστούν αρκετοί μήνες. Δηλαδή ίσως να μην είναι δυνατή η παράδοση πριν το καλοκαίρι. Θα δώσουν και άρματα Mi-88 περί συλλογής, νομίζω 8 ή 10. Όπως επίσης θα πάνε και ομάδες συντήρησης, πρέπει να εκπαιδευτούν. 14 μία ύλη αρμάτων θα δώσει η Γερμανία εντός του πρώτου τριμήνου του 2023, δηλαδή σε 2 μήνες θα τα παραδώσει. Όπως επίσης θα δούμε παρακάτω, ο Πιστόριος πήγε σε μια μονάδα και έκανε δηλώσεις για το θέμα, για τα 31, να δούμε τι ακριβώς είπε. Ο νέος Υπουργός Άμυνας της Γερμανίας δήλωσε λοιπόν σήμερα Πέμπτη ότι αρχίζουν αμέσως συζητήσεις με την αμυντική βιομηχανία της χώρας για την τάχιστη προετοιμασία αρμάτων μάχης Leopard 2, που σύμφωνα με πληροφορίες του περιοδικού Focus της Γερμανίας θα παραδοθούν στην Ουκρανία πριν το τέλος Μαρτίου, όπως σας είπα, πρώτο τρίμηνο. Ο Πιστόριος υποσχέθηκε ότι το Κίεβο θα παραλάβει τα άρματα μέχρι το τέλος του πρώτου τριμήνου, κατά τη διάρκεια επίσκεψης σε γερμανικό στρατόπεδο σε Σαξονία Άνχαλτ την Πέμπτη. Όταν ρωτήθηκε αν αυτό επισπεύδεται για να ενισχυθεί η Ουκρανία εν ώψη μιας αναμενόμενης ρωσικής ιαρινής επίθεσης, ο Πιστόριος είπε μια τέτοια παράδοση θα είναι έγκυρη, δηλαδή θα προλάβουμε πριν την εκδήλωση της ρωσικής επίθεσης. Το πρωταρχικό μου καθήκον τώρα είναι να ξεκινήσω συνομιλίες με την αμυντική βιομηχανία με στόχο τη σημαντική μείωση του χρόνου προετοιμασίας για να τα παραχωρήσουμε πιο γρήγορα. Δήλωσε στο περιθώριο στρατιωτικής άσκησης στο Άλτεν Γκράμποφ στην Ανατολική Γερμανία. Αν κοιτάξετε τα πυρομαχικά, υπάρχει επίσης το θέμα της ποσότητας, πόσα δηλαδή μπορούμε να δώσουμε. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα που θα θίξω στις συνομιλίες μου με την αμυντική βιομηχανία, πιθανότητα την επόμενη εβδομάδα, εάν το επιτρέψει το πρόγραμμα. Η εκπαίδευση των Ουκρανών στρατιωτικών στη χρήση των αρμάτων Leopard αναμένεται να ξεκινήσει σύντομα στη Γερμανία. Επίκειται άμεσα και η εκπαίδευση Ουκρανών στη χρήση των τεθωρακισμένων οχημάτων μάχης Marder. Να θυμίσουμε ότι η Κριστίν Λάμπερτ, η παραιτηθήσα Υπουργός Άμυνας, είχε υποσχεθεί ότι θα παραδώσει 40 τέτοια οχήματα Marder εντός του πρώτου τριμήνου του 2023. Δηλαδή μαζί με μια ύλη αρμάτων θα παραδοθούν και τα 40 Marder. Σημαντική η συνεισφορά της Γερμανίας, ιδιαίτερα γιατί με την παράδοση των δικών της 14 Leopard ξεκλειδώνει και το ζήτημα της παράδοσης άλλων τόσο μιας ύλης αρμάτων, δηλαδή 14 Leopard από την Πολωνία, που και αυτή είναι έτοιμη να τα παραδώσει. Επίσης η Ολλανδία δείχνει διατεθειμένη να παραδώσει, αριθμό δεν έχει πει, η Φινλανδία έναν μικρό αριθμό αρμάτων και η Ισπανία αναφέρθηκε για ένα μεγάλο αριθμό, περίπου 50 άρματα. Δεν έχει επιβεβαιωθεί, αλλά γράφτηκε όμως στον ισπανικό τύπο. Να πούμε ότι και η Γαλλία δηλώνει, ενώ υπήρχε άλλη θέση του Μακρόν, δηλώνει και αυτή ότι είναι διατεθειμένη να δώσει άρματα μάχης Leclerc, σημαντικά άρματα αυτά. Θα έλεγα ότι έχουν παρόμοια χαρακτηριστικά, αλλά και επιχειρησιακές δυνατότητες με τα Leopard. Τι σημαίνει αυτό? Αν δώσουν όλοι αυτοί από μία ύλη, 2 ύλες δίνει, είπαμε, συν η Αμερική, και 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, σημαίνει ότι θα έχουμε τουλάχιστον 3 τεθωρακισμένες ταξιαρχίες με βάση αυτά που βλέπουμε. Αν υπολογίσουμε και τις Ισπανίες, 3 μπορεί και 4 τεθωρακισμένες ταξιαρχίες. Ναι, φτάνουν στον αριθμό. Ο αριθμός είχαν πει οι Ουκρανοί υπολόγιζαν να κάνουν έναν αριθμό 5 έως 7 τεθωρακισμένων ταξιαρχιών με άρματα μάχης, μέσα άρματα μάχης δυτικής κατασκευής. Φτάνουμε πιθανότατα σε αυτόν τον στόχο. Να πούμε τι είπε ο κύριος Biden. Καταρχάς, ο Γερμανός καγκελάριος είπε ότι
η Γερμανία θα βρίσκεται πάντα στην πρώτη γραμμή αναφορικά με τη στήριξη της Ουκρανίας, γιατί πραγματικά βρίσκεται σε εξέλιξη ένας πόλεμος στην Ευρώπη, όχι μακριά από το Βερολίνο, είπε ο Σόλτς και καταχειροκροτήθηκε από όλες τις πτέρυγες της Γερμανικής Βουλής. Ωστόσο, πρόσθεσε ότι την ίδια στιγμή οφείλουμε να εμποδίσουμε την κλιμάκωση του πολέμου σε ανοιχτή σύγκρουση μεταξύ Ρωσίας και ΝΑΤΟ. Όσον αφορά τον Αμερικανό πρόεδρο, είπε: «Η βοήθεια αυτή δεν αποτελεί επιθετική απειλή για τη Ρωσία. Σκοπός είναι να προστατεύσει η Ουκρανία την εδαφική της ακεραιότητα. Όλοι θέλουμε να τελειώσει αυτός ο πόλεμος». Αυτά λοιπόν, δεν βάλαμε και τα άρματα της Αγγλίας, τα 14 μία ήλια αρμάτων, τα Challenger 2. Επίσης, να πούμε ποιες είναι οι αντιδράσεις της ρωσικής πλευράς, αν και αναμενόμενες, στις τελευταίες ημέρες οι αναγγελίες για παράδοση βαρέων επιθετικών όπλων στο Κίεβο προκάλεσαν έντονες αντιδράσεις από πλευράς της Ρωσίας. Ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου Δημήτρη Πεσκόφ δήλωσε ότι τα άρματα μάχης που θα σταλούν στην Ουκρανία θα καούν, θα γίνουν παλαιοσίδερα, και εξέφρασε την ανησυχία για το γεγονός ότι, δικά του λόγια, το ρολόι της αποκάλυψης μετακινήθηκε πιο κοντά από ποτέ στα μεσάνυχτα, δηλαδή στο ενδεχόμενο ενός πυρηνικού πολέμου. Παράλληλα, η ρωσική πρεσβεία στη Γερμανία ανέφερε σε ανακοίνωσή της ότι η απόφαση της κυβέρνησης Σόλτς σηματοδοτεί την οριστική άρνηση της Ομοσπονδιακής Δημοκρατίας της Γερμανίας να αναγνωρίσει την ιστορική της ευθύνη έναντι του λαού μας για τα τρομερά διαχρονικά εγκλήματα του ναζισμού, και σημείωσε ότι με την έγκριση της ηγεσίας της Γερμανίας, άρματα μάχης με γερμανικούς σταυρούς θα σταλούν και πάλι στο ανατολικό μέτωπο. Να σημειώσουμε ότι ενώ η Γαλλία δήλωσε, ο Μακρόν έλεγε ότι πρέπει να πάμε σε μια κάποια σαν έντιμη ειρήνη το ονόμαζε, είναι σε εξέλιξη άσκηση στην Ρουμανία με τη συμμετοχή 600 Γάλλων στρατιωτών, νατοϊκή άσκηση, στην οποία συμμετέχουν και άρματα Leclerc. Τέλος, όσον αφορά το πώς υποδέχθηκε ο Ζελένσκι την απόφαση της Δύσης, ο Ουκρανός πρόεδρος Βλοντιμίρ Ζελένσκι δήλωσε από την πλευρά του ότι το κλειδί στην προμήθεια αρμάτων για την πολεμική προσπάθεια της Ουκρανίας είναι η ταχύτητα της παράδοσής της, ο χρόνος δηλαδή, και ο επαρκής αριθμός. Στην συνυχτερινή του ομιλία που έκανε μέσω βίντεο, ο Ζελένσκι είπε επίσης ότι μίλησε με τον Στόλτεμπεργκ και ζήτησε προμήθειες πυράβλων μεγάλου βεληνικούς και αεροσκαφών και αεροσκάφη. Θα δούμε, είναι το επόμενο θέμα μας αυτό. Νωρίτερα, σχολιάζοντας την ανακοίνωση των ΗΠΑ για την προμήθεια των 31 Mi-1 Abrams, είχε κάνει λόγο για σημαντικό βήμα στην πορεία προς την νίκη. Σε ανάρτησή του στο Twitter πρόσθεσε: «Σήμερα ο ελεύθερος κόσμος είναι ενωμένος όσο ποτέ άλλοτε για έναν κοινό στόχο, ο οποίος είναι η απελευθέρωση της Ουκρανίας». Αυτά από το Reuters. Λοιπόν, αυτά είναι τα θέματα σε σχέση με τα άρματα μάχης και τις αντιδράσεις από την πλευρά της έχασα το στυλό μου, γι' αυτό με βλέπετε να χάνω τα λόγια μου, λοιπόν, της Ρωσίας. Το επόμενο θέμα είναι τα μαχητικά. Δηλαδή, φαίνεται ότι υπάρχει στρατηγική από πλευράς της Δύσης, κάπου αναφέρεται, θα το δούμε μέσα, ότι εάν προμήθευαν από την αρχή όλα αυτά που προμηθεύουν τώρα, και μαχητικά και πυράβλους αύριο, ότι αυτό πιθανόν να οδηγούσε τη Ρωσία σε μια ισχυρή αντίδραση που θα έφτανε μέχρι και τη χρήση πυρηνικών όπλων. Το ότι έκαναν αυτήν την σαλαμοποίηση, δηλαδή βήμα-βήμα ανεβάζουν την ένταση η Δύση, αποτρέπουν μία ανεξέλεγκτη κλιμάκωση της κατάστασης. Γι' αυτό λοιπόν τώρα, αμέσως μετά την απόφαση για την παραχώρηση, την προμήθεια του Ουκρανικού στρατού με άρματα μάχης, έρχεται και το αίτημα για μαχητικά και όχι γενικώς. Για να δούμε λοιπόν τι λένε πάλι τα δυτικά μέσα και συγκεκριμένα το Πολίτικο. Σύμφωνα με το Πολίτικο, με τα αμερικανικά Abrams και τα γερμανικής κατασκευής Leopard να κατευθύνονται τώρα στην πρώτη γραμμή μετά από μήνες διαμάχης μεταξύ των δυτικών συμμάχων, οι υπεύθυνοι χάραξης της στρατιωτικής στρατηγικής στο Κίεβο στρέφουν την προσοχή τους σε αυτό που θεωρούν ως το επόμενο λογικό βήμα
στην προσπάθειά τους να αποθήσουν Ρώσους εισβολείς τις αποστολές των σύγχρονων μαχητικών αεροσκαφών από πλευράς της Δύσης στην Ουκρανική πολεμική αεροπορία. Οι συνομιλίες με πολλούς δυτικούς στρατιωτικούς αξιωματούχους και διπλωμάτες επιβεβαιώνουν ότι μια εσωτερική συζήτηση στη Δύση σχετικά με τον εφοδιασμό της Ουκρανίας με μαχητικά αεροσκάφη βρίσκεται σε εξέλιξη, η οποία προωθείται από Ουκρανούς αξιωματούχους με την υποστήριξη των κρατών της Βαλτικής. Η συζήτηση πιθανότητα θα αποδειχθεί ακόμα πιο αμφιλεγόμενη από τη διαμάχη για την προμήθεια των αρμάτων. Στην Ευρώπη, πολλοί αξιωματούχοι και διπλωμάτες δήλωσαν ότι οι κυβερνήσεις τους δεν θεωρούν πλέον την ιδέα απίθανη, αλλά ότι οι φόβοι για κλιμάκωση παραμένουν υψηλοί σε περίπτωση που δοθούν μαχητικά δυτικής κατασκευής. Ορισμένοι αξιωματούχοι πιστεύουν ότι η συζήτηση του επόμενου μήνα θα επικεντρωθεί περισσότερο στην εκπόνηση ενός σχεδίου έκτακτης ανάγκης σε περίπτωση που χρειαστούν επιγόντως μαχητικά αεροσκάφη σε κάποιο μελλοντικό σημείο, παρά στην επίτευξη συμφωνίας για βραχυπρόθεσμες παραδόσεις. Άλλωστε, οι Ευρωπαίοι σύμμαχοι της Ουκρανίας προβλέπουν μια σύγκρουση που θα μπορούσε να διαρκέσει άλλα 3-5 χρόνια ή περισσότερο, και μάλλον ανησυχίες ότι η Δύση είναι κοντά στο όριο αυτού που μπορεί να παράσχει χωρίς να πυροδοτήσει μια ακραία απάντηση από τη Μόσχα. 3-5 χρόνια ή και περισσότερο ο πόλεμος. Τη στήσαν καλά τη φάμπρικα εκεί για να σκοτώνεται κόσμος. Και στις αρχές του περασμένου έτος οι δυτικοί σύμμαχοι συμφώνησαν σε έναν άγραφο νόμο να μην προμηθεύσουν στην Ουκρανία ένα πλήρως ολοκληρωμένο πακέτο όπλων αμέσως μετά την εισβολή, υπό το φόβο ότι θα προκολώσουν τη Ρωσία, δήλωσε τρίτος ανώτερος διπλωμάτης από άλλη ευρωπαϊκή κυβέρνηση. Η σκέψη ήταν ότι η Δύση έπρεπε να παράσει την υποστήριξή της σταδιακά, σαλαμοποίηση το είπα εγώ, αξιολογώντας τη ρωσική απάντηση σε κάθε βήμα. Πολλές χώρες στη Δύση πιστεύουν ότι αν είχαμε προμηθεύσει στην Ουκρανία όλο το υλικό που μας ζητούσαν στην πρώτη φάση του πολέμου, θα υπήρχε έντονη ρωσική αντίδραση συμπεριλαμβανομένης της πυρηνικής ενέργειας, δηλαδή να χρησιμοποιήσουν πυρηνικά όπλα. Μπορείτε να το ονομάσετε αυτό μια διαδικασία εξοικείωσης του Πούτιν με την παράδοση των οπτικών συστημάτων, δήλωσε ο διπλωμάτης. Η στρατηγική που αποφάσισε η Δύση ήταν η παροχή μιας αργής αλλά σταθερά ανωδικής τάσης της δυτικής υποστήριξης, που ξεκίνησε με Τζάβελιν αντιαρματικά, φορητά συστήματα αεράμινας Stingers, HIMARS, πυρομαχικά υψηλής ακρίβειας και πιο πρόσφατα πυράβλους Patriot, εδάφους αέρος, άρματα, τεθωρακισμένα οχήματα, και έρχεται τώρα σιγά σιγά και το θέμα της παράδοσης μαχητικών, που είναι θέμα χρόνου, λέει οι διπλωμάτες. Οι Ευρωπαίοι διπλωμάτες συμφωνούν ότι η Δύση θα θελήσει πρώτα να εξαντλήσει όλες τις άλλες επιλογές για αεροπορική υποστήριξη, συμπεριλαμβανομένων περισσότερων επιθετικών drones και πιθανώς πυράβλων μεγάλου βεληνικούς. Η Ουάσιγκτον ενέκρινε επίσης πρόσφατα μια αποστολή μη κατευθυνωμένων ρουκετών Ζούνι της εποχής του ψυχρού πολέμου, που θα μπορούσε να εκτοξεύσει ο Ουκρανικός στρατός από τα αεροπλάνα MiG της Σοβιετικής εποχής. Τι ζητούν οι Ουκρανοί? Ζητούν F-16, F-15, τα οποία έχουν και μεγάλη εμβέλεια. Επίσης θεωρούν ότι καλό θα μπορούσαν να χρησιμοποιήσουν και F-18, αλλά και τα Gripen, τα σουηδικά Gripen, τα οποία το τελευταίο μοντέλο, το πλήρως αναβαθμισμένο, είναι αεροσκάφος 5ης γενιάς με δυνατότητες παραπλήσης ή ξεπερνάει ίσως και το Ραφάλ και φτάνει κοντά στο F-35, λένε οι ειδικοί, τουλάχιστον από πλευράς εξοπλισμού με ραντάρ και με βλήματα. Σε ό,τι αφορά τα γαλλικής κατασκευής Ραφάλ, φτάσαμε και εδώ, ενδέχεται να απαιτήσουν σημαντικό αριθμό προσωπικού στο ουκρανικό έδαφος για να επισκευάσουν τα αεροσκάφη και να τα προετοιμάσουν για πτήσεις. Παρ' όλα αυτά, το προσωπικό αυτό θα γινόταν αυτόματα στόχος ρωσικών επιθέσεων. Φυσικά για όλα αυτά υπάρχουν τεράστια ζητήματα, λέει, πάλι το Πολίτικο, ότι οι διάδρομοι προσγειώσεως και απογειώσεως που υπάρχουν δεν είναι καλής ποιότητας και δεν είναι και του μήκους που χρειάζεται, αλλά δεν είναι και καλής ποιότητας. Θα χρειαστούν έργα στα αεροδρόμια, αν γίνουν έργα θα τα δούνε οι Ρώσοι και θα είναι ευάλωτα πλέον σε χτυπήματα από πλευράς των Ρώσων, τα όποια μαχητικά καταλήξουν στην Ουκρανία. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε και για την κατάσταση σε σχέση με τα μαχητικά. Να πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, το επόμενο θέμα είναι, είδαμε ότι οι γερμανικές αρχές είχαν
προειδοποιήσει για αύξηση της ρωσικής κατασκοπίας με όσο ανεβαίνει η ένταση του πολέμου. Και θα θυμάστε ότι, καταρχάς να πούμε ότι η Ρωσία, γνωστό είναι ότι έχει μια πολύ ισχυρή υπηρεσία πληροφοριών εξωτερικού και υπηρεσία στρατιωτικών πληροφοριών με τεράστιο δίκτυο σε όλο τον κόσμο, το οποίο δεν ξυλώνεται εύκολα, έχει βάθος, χρησιμοποίησαν τη δική του στρατηγική, μάλιστα σε σημείο που να χρησιμοποιούν μέχρι πατέρα, γιο, δεν ξέρω αν φτάσαν και σε εγγονό. Βαθιά στρατηγική. Εν πάση περιπτώσει, εδώ συνέβη κάτι το οποίο είναι πολύ σοβαρό. Θυμάμαι ότι, μισό λεπτό να δω λίγο πότε έγινε αυτό, είχε συλληφθεί, αν θυμάστε, το Δεκέμβριο κάποιος Κάρστεν Λάμδα, στέλεχος της BND, της Γερμανικής Υπηρεσίας Πληροφοριών Εξωτερικού, για κατασκοπία υπέρ της Ρωσίας. Τότε το είχαμε δει, δεν ξέρω αν το είπαμε στην εκπομπή μας, τον συνέλαβαν, μπήκε στη φυλακή και δεν είχαμε άλλες πληροφορίες για το θέμα. Χθες λοιπόν ένας Γερμανός πολίτης, Άρθουρ δεν δίνω ολόκληρα τα ονόματα, ερχόμενος από τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής στο αεροδρόμιο του Μονάχο, σε συνεργασία του FBI και της BND, τον συνέλαβαν και τον παρέπεμψαν τον εισαγγελέα, ο οποίος διέταξε και την προφυλάκησή του. Γιατί ήταν ο άνθρωπος ο οποίος ο σύνδεσμος, πιθανόν ο χειριστής, που έπαιρνε τις πληροφορίες από το στέλεχος της BND και το έδαινε στις ρωσικές μυστικές υπηρεσίες. Είναι λοιπόν ένα σοβαρό θέμα, πάντα δημιουργεί και ένα διπλωματική ένταση η σύλληψη ενός πράκτορα που λειτουργεί υπέρ μιας χώρας. Αυτό λοιπόν έγινε τη Δευτέρα, προφυλακίστηκε μάλλον, προχθές συνελήφθηκε, τη Δευτέρα προφυλακίστηκε. Αυτά και για αυτό το θέμα, θεώρησα καλό να το αναφέρουμε. Να πάμε τώρα στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα, ενώ γίνονται όλα αυτά, εδώ εμείς πρέπει να καταλάβουμε πού το πάει η Ρωσία, πού το πάει η Δύση, πού το πάει η Ουκρανία. Η Ουκρανία φυσικά, η κυβέρνηση χειραγωγείται από τη Δύση αφού έχει την ανάγκη της. Να δούμε τι δήλωση έκανε ο Ζελένσκι για το ενδεχόμενο να συνομιλήσει με τον Πούτιν για το τέλος του πολέμου. Έχει ενδιαφέρον, θεωρώ. Κάθε διαπραγμάτευση με τη Ρωσία αποκλείει ο πρόεδρος της Ουκρανίας Βολοντιμίρ Ζελένσκι, ο οποίος υποστηρίζει πως δεν τον ενδιαφέρει να μιλήσει με τον Ρώσο ομόλογο του Βλαντιμίρ Πούτιν. Οι διαπραγματεύσεις δεν με ενδιαφέρουν. Δεν με ενδιαφέρει να συναντηθώ μαζί του, να του μιλήσω. Πραγματικά δεν καταλαβαίνω ποιος λαμβάνει τις αποφάσεις στη Ρωσία. Υποστήριξε σε δηλώσεις του στο βρετανικό δίκτυο Sky News ο Ζελένσκι. Ερωτηθείς για το αν είναι πολύ αργά για συνομιλίες, ο Ουκρανός πρόεδρος είπε ότι μετά την έναρξη της ρωσικής στρατιωτικής εισβολής, ο Πούτιν έγινε κανείς γι' αυτόν, σαν να μην υπάρχει. Η Μόσχα ζητά ειρήνη, αλλά την ίδια στιγμή μας επιτίθεται με πυράβλους, λέει ο Ζελένσκι, επισημαίνοντας ότι ο πρωταρχικός του στόχος είναι η προστασία των Ουκρανών. Δεν θέλω να πολεμήσω σε ρωσικό έδαφος. Το μόνο που θέλω είναι να σταματήσουν τον πόλεμο όσο το δυνατόν πιο σύντομα και να φύγουν το ταχύτερο από τη χώρα μας. Μπορώ να σας διαβεβαιώσω ότι μόλις φύγουν από τα εδάφη μας, ο πόλεμος θα τελειώσει, τόνισε ο Ζελένσκι. Όσον αφορά τη ρωσική επέλαση στον Ντομπάς, ο Ζελένσκι είπε ότι είναι σημαντικό να έχουμε ισχυρή άμυνα, ότι παραδέχθηκε ότι έχουν κάποιες επιτυχίες και ότι καταλαμβάνουν κάποια εδάφη στο Ντομπάς ο Ζελένσκι. Είπε όμως ότι δεν υπολογίζουν τους ανθρώπους καθόλου, έχουν τεράστιες απώλειες, περισσότερες από εμάς, και περιορίστηκε σε αυτό. Αυτό πιο πολύ ήθελα με την αναφορά μας στο θέμα να δείξω την κατάσταση που επικρατεί. Είναι αποφασισμένος ο Ζελένσκι, τώρα που έρχεται μάλιστα και η βοήθεια, είναι αποφασισμένος να το πάει μέχρι τέλους. Γι' αυτό ίσως και οι Δυτικοί λένε 3, 4, 5 χρόνια, ίσως και περισσότερο ο πόλεμος. Το σταδιακά ίσως να μην είχε να κάνει μόνον με τη Ρωσία, με την αντίδραση της Ρωσίας,
ίσως να είχε να κάνει και με τους υπολογισμούς για το πόσο μακριά θέλουν να πάει ο πόλεμος. Λέμε τώρα σκέψεις για το θέμα. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Έχουμε εκλογές στην Τουρκία. Όπως ξέρετε, ο Ερντογάν έχει ανοίξει το σακούλι και βγάζει λαγούς. Δηλαδή, ρύθμιση χρεών στην εφορία, αμνηστία πρώτων θυρών, ίσως βγάλει έξω εγκληματίες, λέγεται ότι μπορεί να δώσει και σε κάποιους που έχουν χαλαρή σχέση με το δίκτυο Γκυλέν, να τους αφήσει και αυτούς ελεύθερους. Πιθανόν να κάνει και κάποια κίνηση απέναντι και στους Κούρδους, φθηνό αέριο εξασφάλισε από την Gazprom, η λίρα έχασε πάλι, αλλά δεν έπεσε στα τάρταρα, κρατάει κάπως γιατί έχει συναλλαγματικά αποθέματα που πήρε με μαύρα λεφτά ή και όχι μαύρα από την Ρωσία. Να δούμε όμως τι μας λέει ένας Αρμένιος ειδικός σε θέματα Τουρκίας που ξέρει και τη Ρωσία καλά, τι λέει για το ρόλο που θα παίξει η Ρωσία στις εκλογές αυτές. Εμείς τα λέγαμε αυτά, για να δούμε τι λέει και κάποιος άλλος, για να δούμε αν αυτά που λέμε ταιριάζουν με αυτά που λένε άλλοι ειδικοί για το θέμα. Ο Ρουμπέν Σαφραστιάν είναι ειδικός για θέματα Τουρκίας, Αρμένιος. Η Ρωσία επωφελείται από τη διατήρηση του Τούρκου Προέδρου Ερντογάν στην εξουσία. Η Ρωσία επιθυμεί ο νυν πρόεδρος Ερντογάν να διατηρήσει την εξουσία του και να τηρήσει τις υπάρχουσες συμφωνίες με τη Ρωσία. Αλλά σε αυτή την περίπτωση το αυταρχικό καθεστώς στην Τουρκία θα ενταθεί. Αυτά λέει λοιπόν ο Ρουμπέν Σαφραστιάν, ειδικός τουρκικών θεμάτων, στο News Armenia δηλαδή. Ο Ερντογάν επικεντρώνεται τώρα στη διατήρηση της εξουσίας, καθώς οι εκλογές στην Τουρκία έχουν τη δυνατότητα να υπονομεύσουν πολλά πράγματα, λέει ο Σαφραστιάν. Χαρακτήρισε τις πιθανότητες του Ερντογάν να κερδίσει τις βουλευτικές εκλογές ως μη πολύ υψηλές. Είπε ότι οι δημοσκοπήσεις δείχνουν ότι ο συνασπισμός του οποίου ηγείται θα χάσει επειδή υπάρχει μεγάλη δυσαρέσκεια στην Τουρκία. Μιλάμε για βουλευτικές εκλογές. Προσέξτε τι λέει για τις προεδρικές. Ωστόσο, ο Σαφραστιάν δεν μπορεί να αποκλείσει το ενδεχόμενο ότι ο ίδιος ο Ερντογάν θα κερδίσει τις εκλογές στο δεύτερο γύρο των προεδρικών. Αν ο Ερντογάν χάσει τις βουλευτικές εκλογές αλλά κερδίσει τις προοδευτικές, αυτό θα δημιουργήσει κινδύνους για την εσωτερική πολιτική της Τουρκίας. Τεράστιο θέμα. Δηλαδή, επειδή όπως έκαναν το σύστημα, παίρνει αποφάσεις ο πρόεδρος, αλλά τις οποίες πρέπει να εγκρίνει η Βουλή, δεν θα μπορεί να κυβερνήσει. Γιατί θα είναι η αντιπολίτευση που θα έχει την πλειοψηφία στη Βουλή. Είναι τεράστιο το θέμα. Ο Σαφραστιάν επισήμανε τη δυσαρέσκεια των ΗΠΑ σε σχέση με το απρόβλεπτο της πολιτικής του Τούρκου Προέδρου Ερντογάν, δεδομένου ότι η Άγκυρα δεν συμμετέχει στις κυρώσεις και παρέχει στη Ρωσία τα εδάφη της για να κάνει ό,τι θέλει η Ρωσία. Η δυσαρέσκεια αυτή εκφράζεται με την μορφή του γεγονότος ότι ο πρόεδρος των ΗΠΑ δεν έχει ακόμα συναντηθεί με τον Ερντογάν, παρά την επιθυμία του τελευταίου να έχει μία συνάντηση μαζί του. Ο Ερντογάν καίγεται. Υπάρχει επίσης ο ελληνικός παράγοντας, ο οποίος είναι επίσης πιστός σύμμαχος των ΗΠΑ στο ΝΑΤΟ και υπάρχει μια ισχυρή ελληνική κοινότητα στις ΗΠΑ που επηρεάζει την πολιτική της Ουάσιγκτον. Νομίζω ότι είναι εύστοχη η ανάλυση του Σαφραστιάν. Αν είχαμε κανένα κέντρο πολιτικών αναλύσεων θα τον καλούσαμε και αυτόν εδώ και τον Ρούμπιν για να κάνουμε μια ωραία συζήτηση, να ενημερωθεί και η ελληνική κοινωνία από πρώτο χέρι για το πώς σκέφτεται ο Αρμένιος, ο Ρώσος, ο Αμερικανός για θέματα που απασχολούν την περιοχή μας και την Κύπρο και την Ελλάδα, έτσι. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο τώρα, γιατί φεύγει και ο χρόνος. Θυμάστε τι έγινε με τον Ατζίκ Γκιόζ. Ο Ατζίκ Γκιόζ, που σημαίνει ανοιχτομάτης, βουλευτής του ΑΚΠ στο νομό του Νεύσεχιρ, εκεί που είναι το άντρο των παρακρατικών και παραστρατιωτικών δομών. Το Νεύσεχιρ είναι η Νεάπολης της Καπαδοκίας, μια καταπληκτική πόλη με υπόγεια πόλη ελληνική των Ελλήνων χριστιανών της Καπαδοκίας. Εν πάση περιπτώσει, αυτός πήγε σε μια πόλη που είναι κοντά στο Ντίλσερντορφ, στο Νος, και σε ένα τζαμί, σε μια εκδήλωση που διοργάνωσαν οι γκρίζοι λύκοι του Μπαξελή, παρότι αυτός είναι στο ΑΚΠ, συγκυβερνούν άλλωστε, έκανε μια επιθετική δήλωση εις βάρος των Κούρδων και των
οπαδών του Γκιουλέν. Δηλαδή είπε, ομολόγησε, όπως δεν τους επιτρέψαμε να ζήσουν στην Τουρκία, έτσι δεν τους επιτρέψαμε να ζήσουν και εδώ στη Γερμανία. Σαν να έλεγε στους γκρίζους λύκους, όπου βρείτε Κούρδο και γεωνιστή, βαράτε τον. Να φύγει από εδώ. Έγινε χαμός τότε, εκλήθη ο Τούρκος πρέσβης στο ΙΠΕΞ στο Βερολίνο, ο εισαγγελέας άνοιξε φάκελο για την υπόθεση εναντίον του Ατσίκ Γκιόζ και είχε προγραμματιστεί για αύριο επίσκεψη του Ερντογάν στο Βερολίνο. Εκεί όμως, καλά πρέπει να έγινε, τώρα συγγνώμη για την έκφραση, μεγάλος χαμός, γιατί έγινε μια συζήτηση, μια συνομιλία μεταξύ του συμβούλου του Ερντογάν και του συμβούλου του Σόλτς, γιατί προεβλέπεται και συνάντηση του Ερντογάν με το Σόλτς, αλλά και άλλα ταξίδια εκεί, προεκλογικά του Ερντογάν και τέτοια, ο οποίος δεν δείχνει κανένα σεβασμό σε κανένα κράτος, όπου και να πάει, κάνει ό,τι θέλει. Σας θυμίζω ότι έκαναν οι φρουράτο, ότι έκαναν στην Αμερική, που κτυπούσαν τους διαδηλωτές. Δηλαδή τέτοιο εξευτελισμό η Αμερική δεν έχει υποστεί από κανέναν άλλον. Πήγαν μέσα στην Αμερική και κτυπούσαν τους διαδηλωτές. Δηλαδή κτύπησαν ίσως το πιο ευαίσθητο σημείο της αμερικανικής πραγματικότητας, την ελευθερία της έκφρασης. Τα ίδια κάνουν και αλλού, ότι έκανε ο Τσιγκιόζ. Προσέξτε λοιπόν τι γίνεται. Ακύρωσε ο Ερντογάν. Γιατί πλακώθηκαν ο Καλίν μαζί με τον, κάτι να σας πω τώρα, με τον Γιένς Πλότνερ, ο οποίος είναι σύμβουλος εξωτερικής πολιτικής του Σόλτς, και που διαφώνησαν για το περιεχόμενο και το χρονοδιάγραμμα της επίσκεψης. Ήθελε να πάει να αλωνίζει ο Ερντογάν εκεί πέρα. Νομίζει ότι όλοι, καλά τώρα, οι Γερμανοί μπορεί να είναι κλασικοί φίλοι των Τούρκων, αλλά ταυτόχρονα είναι και οι Γερμαναράδες, έτσι. Άμα τους γυρίσει το μάτι, το έχουμε ζήσει εμείς εδώ στην Ελλάδα, γίνονται αυτά. Λοιπόν, ο Ερντογάν ακυρώνει την επίσκεψή του στο Βερολίνο, που είχε προγραμματιστεί την ερχόμενη Παρασκευή σύμφωνα με το τουρκικό ειδησιογραφικό δίκτυο Bianet. Είναι ένα εναλλακτικό το οποίο παρουσιάζει πράγματα που δεν αρέσουν στην Τουρκία, που κρύβονται από άλλα. Αυτός είναι μια καλή ιστοσελίδα, όσοι ξέρετε τουρκικά να την παρακολουθείτε. Ο Ερντογάν πρόκειται να συναντηθεί και με τον καγκελάριο Σόλτς. Σύμφωνα με το δημοσίευμα του Bianet, λοιπόν, η ακύρωση οφείλεται στο ότι δεν επιτεύχθηκε συνένεση κατά τις συνομιλίες μεταξύ του Πλότνερ και του Καλίν σχετικά με το περιεχόμενο και το χρονοδιάγραμμα της επίσκεψης. Επιπλέον φαίνεται ότι η γερμανική κυβέρνηση είναι ιδιαίτερα ενοχλημένη με τον βουλευτή του ΑΚΠ Μουσταφά Ατσίκ Γκιόζ και τη στάση του απέναντι στους Κούρδους. Ο Ατσίκ Γκιόζ συμμετείχε με αυτό που είπαμε. Τώρα, η εσωτερική πολιτική της Τουρκίας προβληματίζει τη Γερμανία, καθώς πλησιάζουν οι εκλογές στις 14 Μαΐου και ο απόϊχός τους επηρεάζει τους κατοίκους της Γερμανίας που έχουν τουρκική καταγωγή. Το 3,4% του πληθυσμού της Γερμανίας κατάγεται από την Τουρκία και αντιπροσωπεύει περίπου το 5% του συνολικού εκλογικού σώματος της Τουρκίας. Στις τουρκικές εκλογές του 2018, περίπου οι μισοί ψήφισαν και οι περισσότεροι ψήφισαν υπέρ του Ερντογάν. Πάνω από 6 εκατομμύρια Τούρκοι ζουν εκτός Τουρκίας, με τους περισσότερους να είναι συγκεντρωμένοι σε χώρες της Δυτικής Ευρώπης. Στις εκλογές μπορούν να ασκήσουν το εκλογικό τους δικαίωμα στα τουρκικά προσφαινεία των αντίστοιχων χωρών και ψηφίζουν όσοι είναι άνω των 18 ετών. Και ρωτώ, αυτοί οι πολιτικοί που κάνουν αυτές τις ανοησίες στη Βουλή, γιατί πρόκειται για ανοησίες πραγματικά. Ανοησίες και αθλιότητες είναι και όσα συνέβησαν, αλλά και όσα συμβαίνουν. Αυτό το πολιτικό σύστημα, μην νομίζετε, κανένας δεν θέλει να ψηφίζουν οι Έλληνες του εξωτερικού. Ξέρετε γιατί? Εννοώ κανένα κόμμα. Μπορεί η Νέα Δημοκρατία να θέλει να το κάνει και να αντέδρασαν οι αριστεροί, αλλά στην ουσία κανένας δεν θέλει. Γιατί? Γιατί δεν θέλουν πολίτες τους οποίους δεν τους ελέγχουν απόλυτα με την τηλεόραση και με τους τους φουγγοκολάριους τους που έχουν το θράσος να λέγονται και οι δημοσιογράφοι. Παρένθεση. Δεν ντρέπονται οι δημοσιογράφοι. Δεν ντρέπονται, γιατί ξέρω τώρα και τα κόλπα που κάνουν μεταξύ τους, παίρνουν γραμμή συγκεκριμένη και δεν ντρέπονται να γίνονται φερέφανα των κομμάτων. Αυτό σημαίνει δημοσιογραφία. Δηλαδή δεν κοιτάνε τον εαυτό τους στον καθρέφτη, δεν κοκκινίζουν. Βγαίνουν και στις τηλεοράσεις. Αυτή είναι ο ρόλος του δημοσιογράφου. Ο ρόλος του δημοσιογράφου είναι θεσμός, είναι η τέταρτη εξουσία. Να ελέγχουν την εξουσία, να λένε την αλήθεια. Εν πάση περιπτώσει,
Γιατί δεν θέλουν να ψηφίζουν οι δικοί μας? Οι Τούρκοι δεν ντρέπονται λίγο? Όλοι οι Τούρκοι ψηφίζουν στα προξενία. Και οι δικοί μας θέλουν να φέρουν και χαρτί μέχρι και το νούμερο σόβρακο φοράνε για να τους επιτρέψουν να ψηφίσουν. Δεν ντρέπονται λίγο και βγάζουν τέτοιους νόμους? Αλλά δεν θέλουν γιατί δεν τους ελέγχουν και μπορούν να ανατρέψουν την κατάσταση εδώ. Πώς θα ελέγχουν την εξουσία μετά και πώς θα κάνουν τις αθλιότητες που κάνουν όταν ανοίξει το παιχνίδι? Εδώ έχουν τα κόμματα, τα μαντριά, τα αρνιά που τα έχουν τα πρόβατα κλεισμένα και φέρουν τα αποτελέσματα που θέλουν. Και ο πατέρας, ο παππούς, ο πατέρας, ο γιος, ο εγγονός. Ναι, η βασιλεία είναι κακή διότι δεν μπορεί να κυβερνάει από μάνα σε πατέρα και σε γιο και σε εγγονό. Τι θα πει αυτό? Τι είναι αυτό? Το βάλαμε στην άκρη. Αυτό που συμβαίνει εδώ τι είναι? Ο παππούς, ο πατέρας, ο γιος, ο εγγονός και σώει πάει το βασίλειο. Δεν τρέπεστε λίγο? Έχετε το θράσος να βγαίνετε και στον ελληνικό λαό? Δεν τρέπεστε λίγο? Πάρτε να δείτε ποιοι κυβέρνησαν από το 1974 μέχρι σήμερα. 3 ονόματα θα δείτε. Είναι η εναλλακτική βασιλεία χωρίς κορώνα. Λοιπόν, πάμε. Μεγαλύτερη προσβολή στους Έλληνες στο εξωτερικό, εγώ βλέπω στο κανάλι μας, η μισή απ' έξω είναι. Δεν υπάρχει να μην τους δίνουν το δικαίωμα να ψηφίσουν. Που είναι έτοιμοι να έρθουν να πολεμήσουν. Όπως στους Βαλκανικούς πολέμους, άλλοι ήταν στην Αμερική, χιλιάδες ήρθαν Έλληνες από την Αμερική και πολέμησαν στους Βαλκανικούς πολέμους. Χωρίς να τους υποχρεώνει κανένας, εθελοντές. Λοιπόν. Δεν τελειώσαμε με αυτό το θέμα, δεν τελειώσαμε. Να πούμε ότι μετά το Economist, ξέρετε η κατάσταση με την Σουηδία και τα λοιπά έχει δημιουργήσει σοβαρό πρόβλημα στη Δύση για την Τουρκία. Μετά το Economist και το εξώφυλλο που λέει για την δικτατορία στην Τουρκία βγήκε και το Stern και ονόμασε τον Ερντογάν πυρπολιτή. Και αυτό σοβαρό περιοδικό, μεγάλο περιοδικό στη Γερμανία. Άρα και έχουμε και τέτοια. Έχουμε επίσης και ένα άλλο θέμα στην Τουρκία, το βιβλίο του Πομπέο, ο οποίος Πομπέο, εμένα προσωπικά δεν ξέρω, ίσως και επειδή ήταν και στρατιωτικός, μου είναι συμπαθής. Άσχετα με το ποιο κόμμα είναι και τι, μου είναι συμπαθής. Πήγε και στο Οικουμενικό Πατριαρχείο, όπου πήγαινε η γυναίκα, το νομίζω ότι είναι Ορθόδοξη. Δεν ξέρω αν το κάνει για να παίρνει ψήφους, δεν το πιστεύω. Δείχνει κατάνοιξη όποτε πηγαίνει σε ορθόδοξα προσκυνήματα. Εν πάση περιπτώσει, έγραψε ένα βιβλίο και στο βιβλίο αυτό ταχώνει στην Τουρκία και είδα τον απαντάει και ο Τσαβούσογλου και ο Καλίν με απίστευτο μίσος. Όσον αφορά δε τον Καλίν, προσέξτε εδώ γιατί αυτό θα το δούμε στη συνέχεια τι έγινε με το Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας. Προσέξτε, τι λέει ο Καλίν. Στο βιβλίο αναφέρει ο Πομπέο πως είναι υπερήφανος για την ανάπτυξη των σχέσεων με την Ελλάδα και πως από την εποχή του Κίσιγκερ κανένας δεν στήριξε τόσο πολύ την Ελλάδα. Άρα οι ΗΠΑ δεν τηρούν αμερόληπτη στάση μεταξύ των συμμάχων του ΝΑΤΟ. Γνωρίζαμε πως οι ΗΠΑ στέκονται δίπλα στην Ελλάδα και τη στηρίζουν, αλλά αυτό το ομολόγησε και το καταγράφουμε. Δηλαδή λέει δεν τηρούν αμερόληπτη στάση μεταξύ των συμμάχων του ΝΑΤΟ. Όταν το ΝΑΤΟ, συγκεκριμένα ΗΠΑ και η Αγγλία, το ΝΑΤΟ, στήριζαν την Τουρκία να εισβάλλει στην Κύπρο και έγραφαν την Ελλάδα στα παλιά του παππούς και ήταν καλά, κύριε Καλίν. Έτσι είναι τα μεγάλα συμφέροντα. Όταν το συμφέρον τους είναι με την Τουρκία, είναι με την Τουρκία, μετά είναι με την Ελλάδα. Γιατί παραπονέσαι? Γιατί παραπονέσαι? Στην Κύπρο βρίσκεστε επειδή σας βοήθησαν αυτοί. Αλλιώς θα τη βλέπατε με τα κιάλια από απέναντι, από τη Μερσίνα και από το Τάσουτζου. Δεν τρέπεστε λίγο? Τα δικά σου και τα δικά μου. Καθίστε τώρα να τη φάτε τη χλαπάτσα. Λοιπόν, λέει, γνωρίζαμε πως οι ΗΠΑ στέκονται δίπλα στην Ελλάδα και τη στηρίζουν. Αλλά αυτό το ομολόγησε και το γράφουμε. Τι λέτε, το καταγράφουμε, γράψτε το, θα στεναχωρηθούν. Το χειρότερο απ' όλα είναι πως, από όλα που έδειξε είναι πως ενώ μιλάει για ειρήνη στο Αιγαίο, προκαλεί ένταση μεταξύ των δύο συμμάχων όταν στηρίζει ξεκάθαρα μόνο την Ελλάδα. Ειρήνη στο Αιγαίο, ναι. Όταν λέμε ειρήνη στο Αιγαίο, να πάψει ο επιτιθέμενος να επιτίθεται. Τι άλλο θέλεις δηλαδή? Μια χαρά τα λέει ο Αμερικανός. Και σήμερα η κυβέρνηση Biden στη στάση της αυτή δεν έχει πολύ μεγάλη διαφορά, τους πονάει. Σε ορισμένα θέματα να πούμε η κυβέρνηση των ΗΠΑ, το βαθύ κράτος, την πολιτική που ξεκίνησε ο Ομπάμα και τη συνέχισε ο Τραμπ, τώρα το κάνει και η κυβέρνηση Biden.
Μετά οι άνθρωποι μας ρωτούν ποιος ο λόγος της έντασης μεταξύ Τουρκίας και ΗΠΑ. Δηλαδή, η ένταση οφείλεται στο γεγονός ότι οι ΗΠΑ δεν αφήνουν την Τουρκία να καταλάβει τα νησιά και να πάρει ολόκληρη την Κύπρο και να παραβιάζει την ΑΟΣ. Ναι, θα δείτε μετά. Η ομολογία του Πομπέου δείχνει πως το ζήτημα δεν είμαστε εμείς αλλά η ΗΠΑ. Πάλι η αντιστροφή της πραγματικότητας. Διαβάζουν ανάποδα. Φαίνεται τους έμεινε από την Οθωμανική κατοχή που διάβαζαν από τα αριστερά από τα δεξιά. Ανάποδα σε σχέση με εμάς. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε το επόμενο θέμα. Ναι. Και 53. Εδώ είμαστε. Προχθές διαβάσαμε για τη Βουλγαρία, έτσι. Ότι τα Σκόπια σκέφτονται να απαγορεύσουν την είσοδο ενός ευρωβουλευτή του κόμματος ΒΜΡΟ, του βουλγαρικού δηλαδή, γιατί έχει ΒΜΡΟ και στα Σκόπια. Το θέμα είναι ότι το ΒΜΡΟ των Σκοπίων και το ΒΜΡΟ της Βουλγαρίας παρότι έχουν ίδιο όνομα, έχουν διαφορετικές απόψεις για το θέμα αυτό, για το Σκοπιανό. Επειδή ο ευρωβουλευτής λέει δεν υπάρχει Βόρεια Μακεδονία. Είναι Βουλγαρία, λέει, αυτή η περιοχή. Και δεν υπάρχει μακεδονικό έθνος, είναι Βούλγαροι, δεν υπάρχει μακεδονική γλώσσα, είναι βουλγάρικη γλώσσα. Τώρα, ορισμένοι λένε δεν μας συμφέρει αυτό. Τώρα θα τροποποιούμε την αλήθεια όπως μας συμφέρει. Βούλγαροι είναι οι άνθρωποι. Εντάξει, αν κάποιοι νομίζουν ότι είναι Μακεδόνες, τι να κάνουμε, ας νομίζουν, αλλά δεν μπορεί να το αποδέχεται αυτό η Ελλάδα, όπως δεν το αποδέχεται η Βουλγαρία. Για κοιτάξτε εδώ τι έγινε τώρα. Για να δείτε τα κράτη που σέβονται τον εαυτό τους. Γιατί σας είπα, αυτοί εδώ και δείχνω εδώ στη Βουλή, δεν τους νοιάζει για την Ελλάδα, δεν τους νοιάζει για την ιστορία, δεν τους νοιάζει για τη δημογραφία, δεν τους νοιάζει για τους Έλληνες του εξωτερικού, για τα παιδιά που φεύγουν. Αφήστε τι λένε στα λόγια. Εδώ κοιτάξτε μια Βουλγαρία, εδώ υπάρχει Επιτροπή Εξωτερικών και Άμυνας που πήγε και έδωσε λογαριασμό Υπουργός Εξωτερικών. Έχετε δει τίποτα εδώ να λειτουργεί κανένα τέτοιο θεσμό? Ένα άτομο, αρχή του ενός ανδρός. Πάμε λοιπόν. Η Βουλγαρία ανακάλυψε τον πρέσβη της στα Σκόπια. Έλα πίσω, του λέει. Αυτό ανακοίνωσε ο Υπουργός Εξωτερικών της Βουλγαρίας Νικολάη Μίλκοφ, μιλώντας για σοβαρή κατάσταση που επικρατεί στα Σκόπια όσον αφορά τα δικαιώματα των Βουλγάρων που ζουν στην γειτονική χώρα. Τι έγινε? Υπήρχε ένας γραμματέας ενός συλλόγου στην Οχρίδα, τον οποίο τον πλάκωσαν στο ξύλο οι μακεδονιστές. Δεν έκανε τίποτα η αστυνομία των Σκοπίων, έκαναν διάβημα, δεν έκαναν τίποτα, έλα πίσω στον πρέσβη. Προσέξτε τώρα. Ο Νικολάη Μίλκοφ συμπλήρωσε ότι ο πρέσβης της Βουλγαρίας στα Σκόπια θα παραμείνει στη βουλγαρική πρωτεύουσα έως ότου η Σόφια δει απτά σημάδια αλλαγής της συμπεριφοράς των Σκοπίων. Έτσι κάνουν τα κανονικά κράτη. Ο Μίλκοφ, ύστερα από την κεκλεισμένων θυρών συνεδρίαση της Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων της Βουλγαρικής Βουλής, το έχετε δει ποτέ εδώ? Κεκλεισμένων των θυρών συνεδρίαση της Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων, στην οποία ενημέρωσε για την πορεία και τη νέα όξυση στις σχέσεις μεταξύ Βουλγαρίας και Σκοπίων, άφησε ανοιχτό το ενδεχόμενο να επαναφέρει η Σόφια το βέτο για την έναρξη των ενταξιακών διαπραγματεύσεων των Σκοπίων με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Να πούμε ότι τον Ιούλιο του 2022, τον προηγούμενο χρόνο, η Γαλλία ήταν αυτή που έκανε μια πρόταση, έκαναν συμφωνία οι Βουλγαροί με τους Σκοπιανούς να αλλάξουν το σύνταγμά τους, να αναγνωρίσουν τους Βούλγαρους που κατοικούν στο κράτος των Σκοπίων ως ισότιμη εθνική κοινότητα της χώρας και θα άρουν το βέτο να αρχίσουν οι ενταξιακές διαπραγματεύσεις, τονίζοντας οι Βούλγαροι ότι δεν πρόκειται ποτέ να δεχθούν έγγραφο της Ευρωπαϊκής Ένωσης που να αναφέρεται σε μακεδονική γλώσσα. Καθαρά πράγματα. Τώρα λοιπόν λένε όχι, ξαναφέρνουμε το βέτο πίσω, διότι τα Σκόπια υπόψη ότι δεν έχουν προχωρήσει στην αναθεώρηση του συντάγματος. Γιατί το ΒΜΡΟ αντιτίθεται το ΒΜΡΟ των Σκοπίων και χρειάζονται 2/3. Δεν τα έχει η κυβέρνηση και έτσι συνεχίζεται η ένταση. Η Βουλγαρία πάντως, μια μικρή χώρα, ασθενέστερη οικονομικά, πολιτικά, γεωπολιτικά, πληθυσμιακά, στρατιωτικά από την Ελλάδα, στέκεται όρθια και να σας πω κάτι. Επειδή έχει δίκιο, δεν φοβάται και τι θα πούνε και οι δυτικοί. Οι δικοί μας, γιατί το πούλησαν το πράγμα και έχουν το θράσος ακόμα και είναι και πολιτικοί. Υπέγραψαν την προδοσία στα Σκόπια και κάθονται ακόμα και μιλούν, απευθύνονται στον ελληνικό λαό. Και τους δέχονται ορισμένοι. Και τους δέχονται και στη Μακεδονία να πηγαίνουν. Τα ήθελε Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα.
Λοιπόν, να σας πω τι είπαν χθες στο ΣΕΑ για την Ελλάδα. Εδώ το μετέφρασα πριν από λίγο επιλέξει για να... Λοιπόν, είπαμε ότι το Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας συγκαλείται κάθε 2 μήνες. Παλιά ήταν κάθε μήνα. Τώρα ο Ερντογάν το πήγε κάθε 2 μήνες γιατί παίζει ρόλο πιο πολύ το προεδρικό. Έχει εκεί μια ομάδα εξωτερικής πολιτικής, στην οποία δεν συμμετέχει κανένας διπλωμάτης και κάνει αυτός εξωτερική πολιτική, αλλά εν πάση περιπτώσει το κρατάει το ΣΕΑ κάθε 2 μήνες, όχι κάθε μήνα. Η πρώτη λοιπόν σύσκεψη του ΣΕΑ, του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας της Τουρκίας για το 23 έγινε χθες το βράδυ. Κοιτάξτε τι λέει στο κομμάτι για την Ελλάδα. Δηλώθηκε ότι οι προκλητικές ενέργειες και δηλώσεις της Ελλάδας, καθώς και οι προσπάθειες εξοπλισμού της, δεν θα αποφέρουν κανένα όφελος πέρα από την αύξηση της έντασης στην περιοχή μας. Δηλαδή, εκλαμβάνουν το δικαίωμα της Ελλάδας να εξοπλιστεί ως αιτία πρόκλησης της έντασης. Δηλαδή, φταίμε κιόλας επειδή εξοπλιζόμαστε για να αντιμετωπίσουμε την τουρκική επιθετικότητα. Την ίδια στιγμή η Τουρκία, όταν εξοπλίζεται, όταν αποκτά αεροπλανοφόρο, υποβρύχια, αυτά, υπερηφανεύεται. Όταν τα αποκτά ο γείτονας είναι αιτία έντασης. Σας έχω ξαναπεί, πρέπει να υπάρχει και σύμβουλος ψυχίατρος των Ελλήνων Υπουργών και του Πρωθυπουργού και με ψυχιατρική οπτική να κρίνει τις δηλώσεις της Τουρκίας. Να σας πω κάτι, να τις αναδεικνύει και διεθνώς. Γιατί μιλάμε για μια κατάσταση η οποία είναι στον κόσμο του παραλόγου. Αυτά όλα που συμβαίνουν. Δείτε παρακάτω. Επίσης, το παρακάτω είναι το χειρότερο. Έχει τονιστεί με έντονο τρόπο για άλλη μια φορά ότι δεν θα επιτραπεί σε καμία περίπτωση δημιουργία τετελεσμένων που στοχεύουν την εθνική ασφάλεια, αυτό είναι γενικό, και πλήττουν τα συμφέροντα της Τουρκίας. Δηλαδή, μπορεί να πει ο καθής ότι τα 12 μίλια που εξήγηλε η κυβέρνηση με διαρροές νότια της Κρήτης πλήττουν τα συμφέροντα της Τουρκίας, όχι την εθνική ασφάλεια, τα συμφέροντα, άρα δεν το επιτρέπουμε. Και μήπως γι' αυτό κάναμε πίσω. Δηλαδή, τι θέλουν με αυτά τα δύο. Θέλουν μια Ελλάδα η οποία στις αποφάσεις της, πριν πάρει τις αποφάσεις της, να πηγαίνει να τις δίνει στον Τούρκο πρέσβη απευθείας. Παιδιά, σας πειράζει να πάρουμε αυτή την απόφαση? Όχι, να την πάρουμε τότε. Αυτό στην ουσία μας λένε εδώ. Να δούμε. Πάμε τώρα να δούμε πολύ γρήγορα. Είμαστε στο ίδιο θέμα. Για τεράστια προβλήματα στη Δύση δημιουργεί η στάση της Τουρκίας για τη Σουηδία και τη Φινλανδία. Καλά, οι Φινλανδοί ξεφτυλίστηκαν. Προπέρυσι πήραν απόφαση να μην εξάγουν όπλα στην Τουρκία επειδή σκοτώνουν τους Κούρδους. Τώρα την απόφαση αυτή την ανακάλυψαν και συνεχίζουν να στέλνουν όπλα. Πού πήγε η δημοκρατική ευαισθησία? Φινλανδοί? Εντάξει. Τέλος πάντων, είναι σοβαρό το πρόβλημα. Φαίνεται ότι όσο η Τουρκία λέει όχι, δεν πρόκειται να πάρει τα F-16, ό,τι και να λέει ο Μενέντες, δεν πρόκειται να το δώσουν οι Αμερικανοί, υπάρχει τεράστιο πρόβλημα. Σοβαρότατες αντιδράσεις στη Δύση. Άρθρα επί άρθρων, ξανά άρθρα για το αν έχει θέση η Τουρκία ή όχι στο ΝΑΤΟ. Και γι' αυτό σας έχω ένα δώρο. Λοιπόν, έκασα και μετέφρασα ένα άρθρο ενός από τους θεωρητικούς του να βγει η Τουρκία από το ΝΑΤΟ. Εγώ πιστεύω ότι ναι, έχει τεράστιο ενδιαφέρον. Ναι, πραγματικά τεράστιο ενδιαφέρον. Λοιπόν, καθίστε λοιπόν να το δούμε μαζί. Το θέμα του γεωπολιτικού προσανατολισμού της Τουρκίας και των απόψεων που υπάρχουν σε ΗΠΑ, ΝΑΤΟ αλλά και Άγκυρα για το αν η χώρα αυτή έχει θέση ή όχι στην Ατλαντική Συμμαχία, ιδιαίτερα τον τελευταίο χρόνο έχει έρθει στο προσκήνιο. Από παλιά υπήρχε. Θυμάστε για τον Κλίντς, το στρατηγό που είπαμε προχθές τι είχε πει από το 2004. Ο πρώτος λόγος έχει να κάνει με τη στάση που τηρεί η Τουρκία του Ερντογάν έναντι της Ρωσίας, που έχει εισβάλει στην Ουκρανία, και ο δεύτερος έχει σχέση με την άρνηση της Άγκυρας να ακυρώσει τη συμφωνία ένταξης της Σουηδίας και της Φινλανδίας στο ΝΑΤΟ. Επειδή την πιο αξιόπιστη άποψη έχουν αυτοί που μετέχουν σε τέτοιες συζητήσεις, παραθέτουμε το σκεπτικό ενός Τούρκου αρθογράφου, του Φικρέτ Ακφιράτ, που υποστηρίζει ενθέρμως την αποχώρηση της Τουρκίας από το ΝΑΤΟ. Το άρθρο που ακολουθεί είναι ενδεικτικό της τάσης που υπάρχει σε ισχυρότατους πολιτικοστρατιωτικούς κύκλους στην Άγκυρα και δημοσιεύτηκε στην εφημερίδα Aydin Leaks στις 26 Ιανουαρίου του 2023. Σήμερα δηλαδή. Μέσα ή έξω από το ΝΑΤΟ. Τουρκία χωρίς ΝΑΤΟ
ή ΝΑΤΟ χωρίς Τουρκία? Η διαδικασία ένταξης της Σουηδίας και της Φινλανδίας στο ΝΑΤΟ πυροδότησε μια εφόλης της ύλης συζήτηση για την ένταξη της Τουρκίας στο ΝΑΤΟ. Το κάψιμο του Κορανίου στη Σουηδία και την Ολλανδία ήταν ενέργειες που βρέθηκαν στο επίκεντρο στην τουρκική κοινωνία και στην τουρκική πολιτική. Επιπλέον, η εκτίμηση του Γενικού Γραμματέα του ΝΑΤΟ αλλά και της Αμερικανικής κυβέρνησης ότι το κάψιμο του Κορανίου δεν είναι ποινικό αδίκημα και εντάσσεται στο πλαίσιο της ελευθερίας της σκέψης και της έκφρασης, αποκαλύπτει την ντροπή της κατανόησης της ελευθερίας από το ΝΑΤΟ, στο οποίο προσκολάται ο πρόεδρος του Λαϊκού Ρεπουμπλικανικού Κόμματος, Κεμάλ Κιλισδάρογλου, ως προστάτης της δημοκρατίας. Αν και στα κέντρα εξουσίας και λήψεως αποφάσεων των ΗΠΑ και του ΝΑΤΟ διατυπώνονται ακραίες απόψεις όπως «ας πετάξουμε την Τουρκία έξω από το ΝΑΤΟ», φαίνεται ότι η κύρια τάση είναι να αποτραπεί η έξοδος της Τουρκίας από τον οργανισμό. Ο Ρόμπερτ Μένινγκ, ο οποίος κατήχε σημαντικές θέσεις στο Πεντάγωνο, το State Department και τη CIA, από το 1988 εξέφρασε την άποψή του. Είναι καλύτερα η Τουρκία να βρίσκεται μέσα στο αντίσκηνο παρά έξω από αυτό. Ο ίδιος είναι ανώτερο μέλος του Council of Foreign Relations. Στο άρθρο του με τίτλο «Το δίλημμα της Τουρκίας και τα όρια της ισχύως των ΗΠΑ», ο Μένινγκ τονίζει ότι οι ΗΠΑ πρέπει να αποδεχθούν τα όρια της ισχύως τους σε έναν πολυπολικό κόσμο και ότι η πολιτική για την Τουρκία πρέπει να διαμορφωθεί ανάλογα. Χρειάζεται λίγη στρατηγική ενσυναίσθηση, αντί να βλέπουμε την Τουρκία ως έναν απατεώνα σύμμαχο που έχει παρεκτραπεί και πρέπει να εξαλειφθεί, είπε ο Μάνινγκ στην εφημερίδα The Hill της 18 Ιανουαρίου του 2023. Όσοι υποστηρίζουν τη συνεργασία με τη ΣΥΠΑ στην Τουρκία, που δραστηριοποιούνται επίσης σε κυβερνητικούς κύκλους στην Άγκυρα, χρησιμοποιούν τέτοιες απόψεις για να αποδείξουν ότι έχουν δίκιο. Με άλλα λόγια, επιχειρηματολογούν ως εξής: οι ΗΠΑ μας χρειάζονται, δεν μπορούν να μας εγκαταλείψουν. Ένας από τους πυλώνες της στρατηγικής της τουρκικής κυβέρνησης, που καθορίζει και τις σχέσεις με τη ΣΥΠΑ και το ΝΑΤΟ, είναι ο ισχυρισμός ότι το ΝΑΤΟ αποτρέπει απειλές κατά της Τουρκίας. Όταν εμείς από την πλευρά μας τους λέμε ότι αυτές οι απειλές προέρχονται από το ίδιο το ΝΑΤΟ, κάποιοι παράγοντες στην Άγκυρα μας λένε, γι' αυτό ακριβώς λέμε ότι αν φύγουμε από το ΝΑΤΟ, τότε θα εισβάλλουν στη χώρα μας και θα μας καταλάβουν. Ας ξεκαθαρίσουμε. Οι κάτοχοι αυτής της άποψης εμφανίζονται ότι είναι εναντίον των ΗΠΑ και του ΝΑΤΟ, όμως στην ουσία κάνουν προπαγάνδα υπέρ των ΗΠΑ και του ΝΑΤΟ. Γιατί στην πραγματικότητα η συμμετοχή στο ΝΑΤΟ είναι αυτή που εμποδίζει την Τουρκία να πολεμήσει αποτελεσματικά και να αντιμετωπίσει αυτές τις απειλές. Οι Ηνωμένες Πολιτείες θεωρούν ως προτεραιότητα τη διατήρηση της πρόσδεσης της Τουρκίας στην Ατλαντική Συμμαχία. Αυτό προσπαθεί να πετύχει περικυκλώνοντας την Τουρκία, εντείνοντας τις απειλές που προέρχονται κυρίως από την Ανατολική Μεσόγειο και τη Βόρεια Συρία. Η πραγματική κατάσταση είναι η εξής. Το να είσαι μέλος του ΝΑΤΟ δεν αποτρέπει την επιβολή εμπάργο και τις απειλές κατά της Τουρκίας από τη ΣΥΠΑ και από τις άλλες χώρες που είναι σύμμαχοι στον οργανισμό, αλλά αποτρέπει τον αγώνα της Τουρκίας ενάντια σε αυτές τις απειλές που προαναφέρθηκαν. Στην πραγματικότητα, επιτρέπει σε αυτές τις απειλές να επιδεινωθούν περισσότερο, όπως έχει φανεί στη διαδικασία ένταξης της Σουηδίας και της Φινλανδίας στο ΝΑΤΟ. Σε αντίθεση με ό,τι υποστηρίζεται, το ΝΑΤΟ λειτουργεί ως το πιο αποτελεσματικό εργαλείο για τη ΣΥΠΑ για να διατηρήσουν την παγκόσμια ηγεμονία τους και όχι για να εξασφαλίσουν την ασφάλεια των χωρών μελών τους. Εδώ τώρα τι να πούμε. Αυτή η κατάσταση προέκυψε πιο ξεκάθαρα μετά την επέμβαση της Ρωσίας στην Ουκρανία. Προσέξτε εδώ τι λέει. Οι ευρωπαϊκές χώρες έπρεπε να αποδεχθούν τις επιβολές των ΗΠΑ κατά της Μόσχας, παρόλο που αυτές ήταν ενάντια στα αντικειμενικά του συμφέροντα. Αυτή η δυνατότητα παρέχεται στις ΗΠΑ μέσω του ΝΑΤΟ. Η ένταξη στο ΝΑΤΟ εμποδίζει την Τουρκία να αναπτύξει σχέσεις με τους πραγματικούς της συμμάχους, όπως υπαγορεύουν τα συμφέροντα της εθνικής μας ασφάλειας. Το ενδεχόμενο αποχώρησης της Τουρκίας από τον οργανισμό θεωρείται το πιο επικίνδυνο σενάριο στις έντονες συζητήσεις που λαμβάνουν χώρα στους θεσμούς χάραξης πολιτικής των ΗΠΑ τα τελευταία χρόνια.
Το σημείο στο οποίο εστιάζουν είναι το γεγονός ότι υπό τις παρούσες συνθήκες η ρήξη της Τουρκίας με την Ατλαντική Συμμαχία θα αλλάξει όλες τις ισορροπίες στον κόσμο εναντίον των ΗΠΑ. Ο πρώην πρεσβευτής των ΗΠΑ, James Jeffrey, χαρακτήρισε την έξοδο της Τουρκίας από το ΝΑΤΟ και τη συμμετοχή της σε άλλες συμμαχίες το χειρότερο πλήγμα που θα μπορούσε να συμβεί στο ΝΑΤΟ από την ίδρυσή του. Φωνή της Αμερικής, 8 Δεκεμβρίου 2020. Ως εκ τούτου, υπάρχει υποχρέωση της Τουρκίας να γνωρίζει τη δύναμή της και να χαράξει τη στρατηγική της ανάλογα με αυτήν. Με την αποχώρηση της Τουρκίας από το ΝΑΤΟ θα ανοίξει ο δρόμος για διάλυση του οργανισμού. Έτσι, η απειλή που προέρχεται από την άλλη πλευρά του Ατλαντικού κατά της Τουρκίας θα εξαλειφθεί. Θέλει ανάλυση αυτό, αλλά ήδη έχουμε περάσει το χρόνο. Είναι νομίζω πολύ σημαντική η άποψη και όχι επειδή την εκφράζει ο Ακφιράτ, επειδή αυτή η άποψη είναι άποψη στρατηγών, πολιτικών, διπλωματών που επηρεάζουν τον Ερντογάν το διάστημα αυτό. Τέλος, κλείνοντας, θα ήθελα να πω ότι απόψε, 26 Ιανουαρίου του 2023, συμπληρώνονται 8 χρόνια από τότε που οι Κούρδοι με τη βοήθεια των ΗΠΑ απελευθέρωσαν την ηρωική πόλη Κομπάνη, το Μεσολόγγι των Κούρδων ή το Στάλινγκραντ των Κούρδων. Ήταν η πρώτη στρατηγικού χαρακτήρα ήττα του Ισλαμικού κράτους, όπου πήγαιναν νικούσαν. Εκεί ιτήθηκαν και σήμερα γιορτάζει η πόλη καταρχάς το Κομπάνι, γιορτάζουν οι Κούρδοι και γιορτάζουν όλοι οι λαοί που επωφελούνται από τις δημοκρατικές συνθήκες που επικρατούν σήμερα στη Ροζάβα, γιορτάζουν και όλοι οι φίλοι των Κούρδων, γιορτάζουν και όλοι οι φίλοι της ελευθερίας. Αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Καληνύχτα σας.